Πώς μπορώ να μάθω τα ασήματα χωρίς να διαβάσω. Θα πάμε να βρούμε πρώτα τη σήμανση με τις πινακίδες, που είναι ό,τι πιο εύκολο. Και θα πάμε να πούμε ότι οι πινακίδες χωρίζονται, τώρα εδώ θα το δείτε, λέει σε κατακόρυφη σήμανση και σε οριζόντια σήμανση, η οποία χωρίζεται στην κατακόρυφη σήμανση, δηλαδή τις πινακίδες σημάνσεως, και στην οριζόντια σήμανση, δηλαδή τις διαγραμμίσεις και τις λοιπές αναγραφές επί του οδοστρώματος, τις ζωγραφιές. Η κατακόρυφη σήμανση περιλαμβάνει τρεις κατηγορίες πινακίδων, που είναι οι πινακίδες αναγγελίας κινδύνου, οι οποίες έχουν σχεδόν όλες τριγωνική μορφή με κόκκινο πλαίσιο και εσωτερικό υπόβαθρο κίτρινο. Και μετά η δεύτερη κατηγορία είναι ρυθμιστικές πινακίδες, που είναι συνήθως κυκλικού σχήματος, είτε με κόκκινο πλαίσιο και λευκό μέσα, ή ολόκληρος χρώματος μπλε. Και η τρίτη περίπτωση είναι οι πληροφοριακές πινακίδες, οι οποίες είναι για να ενημερώνουν τον οδηγό για οτιδήποτε πρόκειται να συναντήσει στη συνέχεια της πορείας του, ή του υποδεικνύουν την πορεία που θα πρέπει να ακολουθήσει σε μια τέτοια διασταύρωση. Τέλος, υπάρχουν και οι πρόσθετες πινακίδες, οι οποίες συνοδεύουν πολλές φορές τις κύριες πινακίδες. Είναι από κάτω με σκοπό να δείξουν την σήμανση της πινακίδας που είναι από κάτω. Πάμε τώρα να δούμε μερικές πινακίδες. Να τις δούμε και πάμε να δούμε πρώτα τις πινακίδες αναγγελίας κινδύνου. Όπως βλέπετε τώρα, υπάρχουν οι πινακίδες αυτές οι οποίες είναι τρίγωνες με κόκκινο γύρω-γύρω και κίτρινο μέσα. Πάμε να δούμε την πρώτη αριστερά, την 1α, κάπα, είναι κινδύνου εννοεί, κάπα 1α, επικίνδυνη αριστερή στροφή. Η δεύτερη πινακίδα εδώ, επικίνδυνη δεξιά στροφή. Η τρίτη πινακίδα, επικίνδυνες δύο στροφές, η πρώτη αριστερά, γιατί φαίνεται ότι όπως πάει επάνω, πάει αριστερά πρώτα, πάει πρώτα προς τα δω αριστερά και μετά πάει δεξιά. Ωραία, πάμε τώρα το αντίθετο εδώ, επικίνδυνες δύο στροφές, η οποία η πρώτη είναι δεξιά. Εδώ πάμε να δούμε λίγο που λέει επικίνδυνη κατοφέρεια σε αυτή, το έχω βάλει κάπου, και εδώ ανοφέρεια. Πώς καταλαβαίνουμε αν είναι ανηφόρα ή κατηφόρα? Είναι πολύ απλό, ξεκινώντας να διαβάζουμε από αριστερά προς τα δεξιά. Επικίνδυνη κατοφέρεια, άρα από αριστερά προς τα δεξιά η πινακίδα είναι κατηφόρα. Ενώ η δεξιά, η K4 εδώ, από αριστερά προς τα δεξιά είναι ανηφόρα. Πάμε παρακάτω να δούμε τις άλλες πινακίδες. Επικίνδυνη στένωση του οδοστρώματος, γιατί η λωρίδα μας, υποτίθεται ότι είναι αυτές οι μαύρες οι γραμμές, στενεύει, άρα είναι επικίνδυνη στένωση και από τις δύο πλευρές. Ενώ η επόμενη πινακίδα εδώ, η K6α, είναι επικίνδυνη στένωση μόνο από την αριστερή πλευρά, από τα αριστερά μας. Είναι όπως τη βλέπουμε. Η επόμενη είναι από τη δεξιά μεριά στένωση, η K6δ. Πάμε να δούμε εδώ πέρα, μερικές πρέπει να τις μάθουμε, ας το πούμε σε εισαγωγικά παπαγαλία, αλλά να θυμάστε το πιο βασικό είναι ότι όλες οι τρίγωνες οι πινακίδες με κόκκινο γύρω-γύρω είναι πινακίδες αναγγελίας κινδύνου. Άρα λοιπόν προσέχουμε αυτές τις πινακίδες να τις βρούμε στην απάντηση ως αναγγελία που μας λέει για κάποιο κίνδυνο. Εδώ στη συγκεκριμένη την K7 ότι είναι κινητή γέφυρα. Πάμε στη δεξιά την K8, η οδός οδηγεί σε αποβάθρα ή όχθη ποταμού. Η επόμενη η K9 είναι ότι είναι επικίνδυνο ανώμαλο οδόστρωμα σε κακή κατάσταση με λάκους, εντάξει, ή υπερυψωμένο οδόστρωμα. Το ίδιο και η K10, υπερυψωμένο οδόστρωμα. Εδώ ότι υπάρχει αυλάκι, ότι είναι καθισμένο το οδόστρωμα, ας το πούμε. Εδώ πέρα είναι ότι γλιστράει ο δρόμος, η K12, γι' αυτό δείχνει αυτές τις γραμμούλες, ολισθηρό οδόστρωμα. Πάμε να δούμε μερικές ακόμα. Θα πάμε να ξεχωρίσουμε λίγο, εδώ είναι προσοχή εκτείναξη χαλικιών, εδώ είναι κίνδυνος από πτώση βράχων, ιδίως για εμάς που είμαστε κοντά στη Λάρισα, στα Τέμπη, όταν περνούσαμε από μέσα και ακόμα περνάει ο παλιός ο δρόμος, έχει αυτή την πινακίδα που λέει ότι πρέπει να προσέξουμε που περνάμε από εκεί. Το άλλο πολύ επίκαιρο είναι η K16 εδώ πέρα, κίνδυνος λόγω συχνής κίνησης παιδιών από το σχολείο. Είναι πολύ βασική πινακίδα. Η άλλη που βρίσκουμε στα τεστ, γιατί πρέπει να σας βοηθήσω και για τα τεστ, είναι αυτή
Με την αγελάδα θα το πω, κίνδυνος από διέλευση οικοσύτων ζώων. Τι εννοείται οικοσύτων, δηλαδή τα ήμερα ζώα. Και η άλλη πινακίδα, η K19, γι' αυτό δείχνει εδώ ένα ελάφι, ζαρκάδι, δεν ξέρω τι είναι ακριβώς, κίνδυνος από διέλευση αγρίων ζώων, τα οποία δεν είναι ήμερα. Ποια είναι τα ήμερα και ποια είναι τα άγρια? Είναι αυτά που μπορούμε να τα κρατάμε και στο σπίτι, ενώ τα άγρια δεν μπορούμε να τα κρατάμε στο σπίτι. Η επόμενη, η K20, είναι κίνδυνος λόγω εκτελούμενων εργασιών στο δρόμο. Η επόμενη πινακίδα K21, προσοχή κόμβος, η θέση της οποίας του κόμβου ρυθμίζεται με τρίχρωμη φωτεινή σηματοδότηση. Το επόμενο, η K22, είναι κίνδυνος λόγω χαμηλής πτήσης προσγειούμενων ή απογειούμενων αεροσκαφών. Εδώ είναι κίνδυνος λόγω συχνού ισχυρού ανέμου. Τα δύο ταβέλη εδώ πέρα, η K24, είναι προαναγγελία διπλής κυκλοφορίας. Είμαστε σε ένα μονόδρομο και ξαφνικά μπαίνουμε σε διπλό. Πώς θα το καταλάβουμε? Θα δούμε αυτά τα δύο βέλη και αυτή την πινακίδα, η οποία μας επισημαίνει για τον κίνδυνο ότι ξαφνικά θα βρεθούμε σε δρόμο διπλής κατεύθυνσης. Η πινακίδα με το θαυμαστικό K25 μας λέει ότι πρέπει να προσέξουμε, γιατί υπάρχουν άλλοι κίνδυνοι οι οποίοι δεν μπορούν να περιγραφούν με πινακίδες και βάζουν αυτό το θαυμαστικό. Το Χ στην K26, προσοχή διασταύρωση, όπου ισχύει η προτεραιότητα από δεξιά, δηλαδή αν δούμε ένα Χ σημαίνει ότι η προηγούμενη πινακίδα πάβει να αναιρεί την προτεραιότητα που πιθανόν είχαμε και λέει ότι ισχύει η προτεραιότητα από δεξιά. Εδώ πέρα η επόμενη K27 λέει διασταύρωση με δρόμο, ο οποίος ο κάθετος εδώ πέρα σημαίνει ότι πρέπει να παραχωρήσει προτεραιότητα σε εμάς. Δηλαδή το πιο παχύ, εμείς είμαστε στον πιο παχύ δρόμο, έχουμε προτεραιότητα και αυτοί που κινούνται από αριστερά και δεξιά δεν έχουν προτεραιότητα. Εντάξει, αυτό είναι το βασικό. Εδώ πάλι πάμε στην K28α, διακλάδωση με κάθετο δρόμο αριστερά, ο οποίος δεν έχει προτεραιότητα. Πάμε να δούμε τώρα και αυτήν εδώ πέρα την K30, προσέγγιση σε κυκλική υποχρεωτική πορεία, ενώ αν ήταν μπλε η πινακίδα θα ήταν κυκλική υποχρεωτική διαδρομή. Εδώ να θυμάστε η παγίδα είναι επειδή σημαίνει κίνδυνο, σημαίνει προσέξτε, κίνδυνος, προσεγγίζουμε σε κυκλική υποχρεωτική διαδρομή. Η επόμενη K31, κίνδυνος λόγω ισόπεδης σιδηροδρομικής διάβασης με κινητά φράγματα. Και εδώ το έχω πει και άλλες φορές σε κάποια short, ότι το τρενάκι, όταν δούμε το τρενάκι, έχει ερώτηση μέσα στα σήματα, ποια πινακίδα επισημαίνει σιδηροδρομική διάβαση χωρίς κινητά φράγματα? Αυτή με το τρενάκι. Πολύ ωραία, έχει και άλλες εδώ πέρα. Η K40 είναι ότι μπαίνουμε σε σύραγγα, όχι σε φούρνο με ψωμί. Εδώ είναι και συχνή κυκλοφοριακή συμφόρηση, δηλαδή ότι έχει μποτιλιάρισμα. Και τελειώσαμε με τις πινακίδες αναγγελίας κινδύνου. Πάμε να δούμε τις ρυθμιστικές πινακίδες, που είναι πολύ βασικές και αυτές, και οι πιο βασικές είναι αυτές οι τρεις εδώ πάνω. Η πρώτη, η ρυθμιστική 1, ρο 1, είναι η υποχρεωτική παραχώρηση προτεραιότητας. Όταν βλέπουμε αυτή την πινακίδα σημαίνει ότι πρέπει να παραχωρήσουμε την προτεραιότητα αριστερά, δεξιά και οπουδήποτε αλλού χρειάζεται. Το stop, η ρυθμιστική 2, είναι υποχρεωτική διακοπή πορείας, δηλαδή πρέπει να σταματήσουμε. Έρχεται, δεν έρχεται κανένας. Αυτό ορίζει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Όχι, δεν έρχεται κανένας, εγώ δεν σταματάω. Πρέπει να σταματήσω και αφού σταματήσω τότε να ξεκινήσω. Αυτό είναι το σωστό. Και η τρίτη πινακίδα ρυθμιστική είναι οδός προτεραιότητας, με τον κίτρινο το ρόμβο, ότι κινούμαστε σε δρόμο προτεραιότητας. Πάμε παρακάτω, όταν είναι ο ρόμβος που είδαμε και έχει τη διαγραφή εδώ, σημαίνει ότι τέλειωσε η οδός προτεραιότητας. Εδώ πέρα πάμε να δούμε ποιος έχει προτεραιότητα. Θα το πάρουμε όπως τα φανάρια κόκκινο, πορτοκαλί και πράσινο. Εφόσον έχουμε κόκκινο βέλος εμείς κινούμαστε προς τα πάνω, σημαίνει ότι δεν έχουμε προτεραιότητα και έχει προτεραιότητα αυτός που κινείται προς τα κάτω με το μαύρο το βέλος. Προτεραιότητα της αντιθέτως ερχόμενης κυκλοφορίας λόγω στενότητας του οδοστρώματος. Αυτό λέει εδώ πέρα. Ενώ εδώ πέρα η μπλε η πινακίδα σημαίνει ότι έχουμε εμείς προτεραιότητα σε σχέση με το αντίθετο ρεύμα. Οι επόμενες πινακίδες είναι εδώ η στρογγυλή, ότι είναι οι ρυθμιστικές ή απαγορευτικές που θα έλεγα εγώ, γιατί οι ρυθμιστικές χωρίζονται στις απαγορευτικές και στις υποχρεωτικές. Στρογγυλές και οι δύο, οι μεν κόκκινες, οι άλλες μπλε. Απαγορεύεται η είσοδο σε όλα τα οχήματα.
εδώ με το λευκό μέσα κλειστή οδός για όλα τα οχήματα και προς τις δύο κατευθύνσεις. Εδώ αυτή με το αυτοκίνητο να θυμάστε ότι απαγορεύεται η είσοδος σε μηχανοκίνητα οχήματα εκτός των διτρόχων μοτοσικλετών. Εδώ η άλλη που δείχνει τη μοτοσικλέτα απαγορεύεται η είσοδος στις μοτοσικλέτες, η άλλη στα ποδήλατα, στα μοτοποδήλατα η 12 εδώ πέρα ότι απαγορεύεται η είσοδος και ούτω καθεξής. Εδώ απαγορεύεται η είσοδος σε φορτηγά αυτοκίνητα. Η 15 εδώ απαγορεύεται η είσοδος σε πεζούς και γενικά όλες οι στρογγυλές, οι κόκκινες σημαίνει απαγόρευση ή περιορισμό. Εδώ να προσέξετε λίγο στην 21 που λέει απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα συνολικού πλάτους. Όταν είναι τα βέλη αριστερά και δεξιά σημαίνει ότι είναι συνολικού πλάτους. Εντάξει, αυτό εδώ. Λοιπόν, οπότε πρέπει να το προσέξουμε για το πλάτος, ενώ όταν είναι τα βέλη πάνω κάτω είναι για το ύψος, ότι απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα συνολικού ύψους που υπερβαίνει τα 3,5 μέτρα. Εδώ απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα που υπερβαίνει το συνολικό βάρος τους 5 τόνους, ενώ εδώ πέρα η άλλη είναι βάρος ανά άξονα. Απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα βάρος ανά άξονα που υπερβαίνει τους 2 τόνους. Πάμε τώρα και την άλλη εδώ την 26 που λέει εδώ 70 μέτρα, απαγορεύεται η οδήγηση οχήματος σε απόσταση μικρότερη των 70 μέτρων από το προηγούμενο. Η ερώτηση που έχει μέσα για ποια οχήματα ισχύει αυτή η πινακίδα και η απάντηση είναι για όλα τα οχήματα. Αυτό είναι. Αυτή η πινακίδα 28 εδώ, ρο 28, ρυθμιστική 28, απαγορεύεται η δεξιά στροφή. Η ρο 29 απαγορεύεται η αναστροφή. Εδώ απαγορεύεται το προσπέρασμα πλην των διτρόχων μοτοσικλετών χωρίς κάνιστρο. Πάμε να δούμε την επόμενη. Απαγορεύεται η προσπέραση στους οδηγούς φορτηγών αυτοκινήτων. Η 32 απαγορεύεται η υπέρβαση του ορίου ταχύτητας πάνω από 50 χιλιόμετρα. Εδώ η σάλπιγγα αυτή είναι ότι απαγορεύεται το κορνάρισμα. Εδώ απαγορεύεται η διέλευση χωρίς στάση πριν του τελωνίου και εδώ ότι απαγορεύεται να περάσει στα διόδια χωρίς να σταματήσεις. Εντάξει, αυτό. Η επόμενη πινακίδα, η άσπρη εδώ με τη διαγράμμιση προς τα κάτω, σημαίνει ότι τέλειωσαν όλες οι τοπικές απαγορεύσεις. Εδώ είναι τοπικά όρια ταχυτήτων και πάμε να δούμε τώρα αυτήν εδώ. Απαγορεύεται η στάθμευση. Δεν θα βρείτε μία γραμμή που να λέει απαγορεύεται η στάση. Όταν θα είναι μία γραμμή να θυμάστε ότι είναι μόνο απαγορεύεται η στάθμευση. Πάμε να δούμε τώρα και τις άλλες. Εδώ πέρα απαγορεύεται όταν είναι το χ, απαγορεύεται η στάση και η στάθμευση. Η επόμενη η 41 εδώ πέρα απαγορεύεται η στάση και απαγορεύεται η στάθμευση, απαγορεύεται η στάθμευση από την πλευρά που είναι η πινακίδα κατά τους μονούς μήνες, ενώ η άλλη που έχει τις δύο άσπρες γραμμές είναι απαγορεύεται η στάθμευση στην πλευρά που είναι η πινακίδα τους ζυγούς μήνες. Ζυγοί μήνες είναι ο δεύτερος, ο Φεβρουάριος, ο τέταρτος, ο Απρίλιος, ο έκτος, ο Ιούνιος, παράδειγμα. Ενώ οι μονοί μήνες εδώ πέρα είναι ο Ιανουάριος, πρώτος μήνας, ο Μάρτιος τρίτος μήνας, ο Μάιος πέμπτος μήνας και ούτω καθεξής. Εδώ η επόμενη πινακίδα ότι απαγορεύεται εδώ στην περιοχή να σταθμεύσουμε ή υπάρχει περιορισμός για το χρόνο που πρέπει να σταθμεύσουμε. Η άλλη πινακίδα η 44 είναι ότι βγαίνουμε από την περιοχή όπου απαγορεύεται η στάθμευση. Η άλλη είναι ότι απαγορεύεται η είσοδος η 45, ότι απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα που μεταφέρουν πάνω από ορισμένη ποσότητα εκρηκτικών ή έφλεκτων υλών. Πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε τώρα και αυτήν εδώ πέρα που έχει το νεράκι υποτίθεται. Απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα που μεταφέρουν πάνω από ορισμένη ποσότητα ύλες που μπορούν να προκαλέσουν μόλυνση υδάτων. Πάμε τώρα και στις μπλε ρυθμιστικές αλλά κυκλικής μορφής με μπλε υπόβαθρο που σημαίνουν μια υποχρέωση τι πρέπει να κάνουμε. Η πρώτη εδώ πέρα είναι υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας αριστερά, η δεύτερη υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας προς τα δεξιά, υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας προς τα εμπρός η 49, υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας με στροφή αριστερά ή δεξιά, υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας με στροφή αριστερά και πάμε να δούμε λίγο εδώ πέρα που λέει υποχρεωτική στην 52, υποχρεωτική διέλευση είτε από δεξιά είτε από την αριστερή πλευρά. Το ίδιο εδώ με το ένα το βέλος, υποχρεωτική διέλευση μόνο από την αριστερή πλευρά της νησίδας του εμποδίου.
Να και το στρογγυλό που είχαμε βρει εδώ πέρα που σας είπα ότι όταν είναι μπλε σημαίνει κυκλική υποχρεωτική διαδρομή. Αν ήταν κίτρινη με κόκκινο γύρω-γύρω τρίγωνη πινακίδα, τότε ήταν προσέγγιση σε κυκλική υποχρεωτική διαδρομή. Τώρα που είναι μπλε είναι κυκλική υποχρεωτική διαδρομή. Εδώ υποχρεωτική ελάχιστη ταχύτητα το 57 σε 30 χιλιόμετρα. Πάμε να δούμε και κάποιες άλλες. Να, αυτή εδώ θα μας δυσκολέψει. Η 64. Απαγορεύεται η είσοδος σε οχήματα που μεταφέρουν επικίνδυνα υλικά. Να θυμάστε το τετράγωνο να το πω. Όταν έχει τετράγωνο, φαίνεται ένα τετράγωνο, υποτίθεται φορτηγό, από πίσω τετράγωνο είναι για τα υλικά, επικίνδυνα υλικά. Πάμε να δούμε και άλλες πινακίδες εδώ που έχει. Εδώ που λέει με κάρτα, πάρκινγκ, λέει χώρος ελεγχόμενης στάθμευσης. Δηλαδή θα μπορείτε να παρκάρετε, αλλά ελεγχόμενα θα πρέπει να πληρώσετε ένα εισιτήριο, αυτό εννοεί. Αυτές οι πινακίδες εδώ που λέει υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας οχημάτων μεταφοράς επικίνδυνων φορτίων προς τα αριστερά. Το αντίθετο από εδώ, υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας οχημάτων μεταφοράς επικίνδυνων φορτίων προς τα δεξιά. Μην σας μπερδεύει το νεράκι, η γραμμούλα. Είναι μεταφορά επικίνδυνων φορτίων προς τα δεξιά. Ενώ εδώ πέρα πάλι υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας οχημάτων μεταφοράς επικίνδυνων φορτίων προς τα αριστερά. Υποχρεωτική κατεύθυνση πορείας οχημάτων μεταφοράς επικίνδυνων φορτίων προς τα δεξιά. Είδατε ότι όλα είναι φορτία εκτός από αυτήν εδώ την 75 που δείχνει και το νεράκι κάτω και είναι τετράγωνη και λέει όμως προσοχή, περιοχή προστασίας υδάτων. Επιβάλλει ιδιαίτερα προσοχή σε οχήματα που μεταφέρουν επικίνδυνες ύλες που μπορεί να προκαλέσουν μόλυνση των υδάτων. Εδώ μας βοηθάει η πινακίδα που μαρτυράει ότι πρέπει να βρούμε την απάντηση που λέει για τα ύδατα, για τα νερά. Έτσι θα το θυμάστε. Και πάμε να δούμε και τις πληροφοριακές πινακίδες, οι οποίες μας πληροφορούν για το πού πρέπει να πάμε για να μάθουμε πώς να κατευθυνθούμε προς τα μέρη που θέλουμε. Όπως είναι η πρώτη εδώ πέρα που λέει ευθεία είναι για Λαμία, αριστερά για το Τατόι και δεξιά για το Ηράκλειο. Εδώ πέρα η δεύτερη πινακίδα είναι πληροφοριακή, είναι ευθεία για Κόρινθο, δεξιά για τον Ασπρόπυργο. Η επόμενη πινακίδα, η τρίτη, είναι Ηράκλειο ευθεία, Αθήνα δεξιά. Υπάρχει ερώτηση για να πάω στην Αθήνα που πρέπει να κατευθυνθώ, να στρίψω δεξιά και Λαμία αριστερά. Οι ασπρόμαυρες είναι σε τοπικό δίκτυο, αναγραφή, προειδοποιητική κατεύθυνση με αναγραφή κατευθύνσεως και χιλιομετρικών αποστάσεων σε οδούς τοπικού οδικού δικτύου, ενώ η καφέ είναι τουριστικού ή αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Εδώ έχει κάποιες πινακίδες τις οποίες πρέπει πάλι να τις προσέξουμε. Αυτήν εδώ η πινακίδα με το μαύρο το βέλος είναι να θυμάστε να στρίψω αριστερά όπου απαγορεύεται. Να κάνω στροφή αριστερά στην επόμενη διασταύρωση και ας απαγορεύεται, όπου αυτή απαγορεύεται. Προειδοποιητική λέει υποχρεωτικής διαδρομής για στροφή αριστερά στην επόμενη διασταύρωση που αυτή απαγορεύεται. Δηλαδή θα δείτε σήμερα ότι απαγορεύεται αριστερά, αλλά θα πρέπει να στρίψετε αριστερά υποχρεωτικά. Και διάφορες άλλες πινακίδες που μας λένε πού να κατευθυνθούμε. Προσοχή εδώ πέρα, το μπλε με το πράσινο είναι, το πράσινο ε92 είναι αρρύθμιση διεθνών αρτηριών. Ενώ εδώ το 23 και το 258 είναι χιλιομέτρηση οδών. Δηλαδή τι σημαίνει, λέει έγινε ατύχημα στο 23ο χιλιόμετρο έξω από την Αθήνα. Αυτό, έτσι το βρίσκουμε. Και άλλες πινακίδες. Εδώ τώρα θα προσέξουμε λίγο το μονόδρομο που είναι, πολλοί τον μπερδεύουν και το λένε ότι είναι ευθεία. Θα προσέξετε λίγο εδώ πέρα ότι το βέλος πίσω, η ουρίτσα, είναι ορθογώνιο παραλληλόγραμμο όπως και σε αυτό. Όταν είναι έτσι σημαίνει ότι είναι μονόδρομος. Αν γυρίσω δηλαδή κάπου πίσω τώρα και εδώ τις πινακίδες, θα γυρίσω τώρα εγώ εδώ και θα τις δείτε. Κοιτάξτε λίγο η ουρίτσα πως ανοίγει εδώ πίσω. Από εκεί να βλέπετε ότι είναι κατεύθυνση και όχι μονόδρομος, ενώ για το μονόδρομο θα γυρίσω τώρα εγώ εδώ πέρα πάλι να το δούμε το μονόδρομο. Λοιπόν, και είναι εδώ μονόδρομος, είναι ορθογώνιο παραλληλόγραμμο η ουρίτσα, έτσι καταλαβαίνουμε ότι είναι μονόδρομος. Εδώ το αυτοκινητάκι είναι οδός ταχείας κυκλοφορίας. Εδώ πέρα ότι τέλειωσε αυτοκινητόδρομος στο πράσινο. Και γενικά οι πράσινες πινακίδες είναι σε αυτοκινητόδρομο, εκτός από κάνα δυο που είναι απ' έξω. Εδώ είναι πρόσθετες πινακίδες πληροφοριακές και αυτές μας πληροφορούν διάφορα πράγματα, πληροφορίες τουριστικές, για τουαλέτα, για σύραγγα, ραδιοφωνική συχνότητα να ακούσουμε τα νέα.
έχει διάφορες πινακίδες. Εδώ η μοναδική πινακίδα που θα βρείτε για όριο ταχύτητας που λέει δεν είναι ούτε ελάχιστη ούτε ανώτατη, είναι συνιστόμενη. Είναι η μοναδική που θα βρείτε στα τεστ. Αυτό το 60 εδώ, ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, συνιστόμενη ταχύτητα 60 χιλιόμετρα. Αυτά εδώ πέρα με τις κόκκινες είναι ανώτατα όρια ταχυτήτων ανά λωρίδα κυκλοφορίας. Εδώ μπορεί να μας φωτίσει αυτή την πινακίδα, την 69, και ρωτάει μέσα πόσες λωρίδες έχει το αντίθετο ρεύμα. Το δικό μας ρεύμα είναι 1 και ένα 2 και το αντίθετο είναι 1 και ένα 2. Άρα έχει 2 και το αντίθετο ρεύμα λωρίδες. Εδώ πέρα πάμε να δούμε λίγο τα βέλη τα κόκκινα και τις ίσχυες στις γραμμές κόκκινες. Όταν είναι βέλη είναι κατεύθυνση επισήμανση επικίνδυνων καμπυλών, δηλαδή έχει μια καμπύλη ο δρόμος η οποία είναι επικίνδυνη και πρέπει να προσαρμόσουμε την ταχύτητά μας, ενώ εδώ είναι εμπόδιο κινητό, δηλαδή μπορεί να γίνονται κάποια έργα εδώ πέρα και πρέπει να προσέξουμε. Έχει και άλλα έργα και πάμε να δούμε τώρα που είναι αποκλειστικά για αυτοκινητόδρομους. Αυτές οι πράσινες πινακίδες είναι σε αυτοκινητόδρομο. Μέσα στα τεστ θα βρείτε μία ερώτηση που λέει, μόνο αυτή θα βρείτε μέσα στα τεστ, ποια είναι, είναι σε αυτοκινητόδρομο. Είναι η P88, η οποία δεν ξέρω γιατί δεν την ανοίγει, δεν την έχει εδώ πέρα. P88 την έχω βρει. Όλες οι πράσινες είναι στον αυτοκινητόδρομο, ή παράδειγμα εδώ η 82 είναι ότι πάμε να μπούμε σε αυτοκινητόδρομο εδώ πέρα. Αυτή θα βρούμε εδώ. Ενώ κανονικά η P88 θα ήταν, δεν ξέρω γιατί δεν φαίνεται στο βιβλίο ότι είναι κλεισμένη, είναι προειδοποιητική κατεύθυνση εισόδου σε αυτοκινητόδρομο. Δεν είναι μέσα στον αυτοκινητόδρομο δηλαδή. Και πάμε να δούμε τις πρόσθετες πινακίδες, οι οποίες είναι αυτές εδώ, φτάνουν εδώ πέρα που έχω, αυτές εδώ πέρα. Η πρώτη εδώ πέρα που λέει επικίνδυνες στροφές, η πρώτη δεξιά μετά αριστερά, και έχει την πινακίδα την πρόσθετη από κάτω με τα βέλη και το 1 χιλιόμετρο. Σημαίνει ότι από τώρα ξεκινάει η πινακίδα, ότι από τώρα έχουμε τις αλλεπάλληλες στροφές για κατά μήκος 1 χιλιόμετρο. Από τώρα όμως ξεκινάει, επειδή έχει τα βέλη αυτά εδώ, όπως είναι αυτή η πινακίδα εδώ, ότι από τώρα. Ενώ αν είχε αυτή την πινακίδα το 200 σκέτο, εδώ πέρα θα έλεγε ότι μετά από 200 μέτρα είναι οι επικίνδυνες στροφές. Και η πινακίδα αυτή είναι εδώ πέρα με το 10 μέτρα, σημαίνει ότι από τώρα ξεκινάει η απαγόρευση της στάσης και της στάθμευσης. Θα το βρείτε στο κεφάλαιο με τη στάση και τη στάθμευση. Από τώρα ξεκινάει, όταν έχει το βέλος. Ενώ όταν είναι το βέλος προς τα κάτω, ότι τώρα σταματάει, παράδειγμα αυτή η πινακίδα. Εδώ πέρα να προσέξουμε λίγο, να δούμε ότι ποιος έχει προτεραιότητα. Να θυμάστε ότι η πιο παχιά γραμμή έχει προτεραιότητα, παράδειγμα εδώ στην 7, ΑΔ. Στην επόμενη πινακίδα έχει ΑΒ. Αυτή έχει προτεραιότητα. Έτσι θα το βρίσκεται. Το πιο παχύ είναι ένα κολπάκι, ας το πούμε. Το πιο παχύ ΑΓ εδώ στην 9. ΑΓ. Και ούτω καθεξής. Έχουμε διάφορες πρόσθετες πινακίδες. Εδώ τις προσέχουμε. Εδώ είναι για να επιτρέπεται μόνο για ταξί. Είναι κλασικές πινακίδες. Αυτά λίγο τώρα για τις πινακίδες. Ελπίζω να σας βοήθησα. Φτάνουν αυτά για αρχή και θα δούμε και τα υπόλοιπα αργότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγγας.